είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι για το μεγάλο έγκλημα. Και δεν σε χάλασε. Μια δήλωση. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είναι δήλωση. Πάρα πολύ. Ήταν υπέροχο. Έλα πες το. Του το χρώσταγες. Το χρώσταγες. Του το χρώσταγες. Το χρώσταγα. Ούτε σένα σε χάλασε, Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Όχι, από τη Μύκονο! Τριαντάφυλλο θα μας βάλετε τελικά, δεν μας είπατε. Θα μας βάλετε το υπόσχεση. Αν περάσει την πόρτα τελειώσει. Όποιο και αν έχετε και το μη με τρυπάς στο τριαντάφυλλο και το βλέπω κάτι όνειρα, όλα τα θέλουμε, όλα δεν μας λένε. Θα μας το αφιερώσετε, θα πείτε και στην Ελένη που είναι πολύ καλό παιδί. Γεια σας. Σοβαρότητας έκανε λόγο κυβερνητικός. Εντάξει, έτσι και βάλει τριαντάφυλλο τώρα. Βάλει τριαντάφυλλο, εντάξει. Ζαλίσαμε τα χίλια, πρέπει να βάλουμε άλλο. Θα την ξαναπάρω.